Σήμερα, 15 Ιουνίου 2024. Σεμινάριο Φίλης Χρυσού. Ομάδα Ακαδημία Ανάληψης 1111. Τίτλος σεμιναριού: Εθερικά εμφυτεύματα, αφαίρεση, antivirus, debugging στα αγγλικά, αφαίρεση, θεραπεία, αναβάθμιση. Μήνυμα: ξεκινάμε με το διαλογισμό. Κλείνουμε τα μάτια. Εισπνοή όπως μας βγαίνει. Οραματιζόμαστε την καρδιά του Θεού, το όλον φως. Παρένθεση. Συνδεθείτε και με τα στοιχεία όπως είναι ο άνεμος που συμβάλλει και συμμετέχει. Να ακούτε και τον αέρα. Έχει ξεκινήσει και για μας αυτό που βλέπετε τώρα. Εμείς το έχουμε ενεργοποιήσει. Εμείς κάναμε αυτό που βλέπετε. Απολαύστε το. Στο 7ο επίπεδο και το υψηλότερο είναι η καρδιά του Θεού, δηλαδή ο Πανδημιουργός, το όλον φως. Είναι ένας υπέρλαμπρος ήλιος με έναν ωκεανό αγάπης και φωτός σε μία κοσμοουσία. Αυτή η κοσμοουσία είναι η ανέκαθεν σύνδεσή μας μαζί της, γιατί είναι η πηγή της αθανασίας μας ως ψυχές. Είναι το μεγαλύτερο δώρο που έχουμε, να είμαστε για πάντα αιωνίως συνδεδεμένοι με την καρδιά του Θεού που μας δημιούργησε και δίνουμε κάθε φορά που συναντιόμαστε μην φοβάστε που κάνω έτσι, είναι ενεργειακό. Ενδυναμώνουμε τη σύνδεση με τον Θεό για να παίρνουμε δυνάμεις, θεραπείες και σθένους. Ο Θεός Πανδημιουργός όλων φως έχει κρατήσει την κολόνα τη χρυσού φωτός, πάντα ενωμένη με το 6ο επίπεδο που βρίσκεται η εγώ η μη παρουσία μας, που είναι η υπερψυχή μας, ο Μέγας Πινθήρας που μας γέννησε εμάς και τους άλλους 11 υπερεαυτούς μας, που όλοι υποδιαιρούμαστε σε αδελφές ψυχές και δίδυμες φλόγες. Αυτό είναι το δώρο του για μας και σε κάθε περίπτωση όταν χρειαζόμαστε δύναμη συνδεόμαστε απλά, στέλνουμε πάνω την ακτίνα μας και συνδέεται με την πρίζα εγώ η μη παρουσία μας που είναι η υπερψυχή μας στο 6ο επίπεδο. Από εκεί αντλούμε για να πάρουμε δύναμη και οραματιζόμαστε το όλον φως, την καρδιά του Θεού, έτοιμος να ρεύσει και να ανοίξει προς εμάς ένας καταράχτης χρυσού φωτός και με μια εισπνοή κατεβάζουμε τον καταράχτη κάτω, κατεβαίνει, ρέει και ορμάμε μέσα σαν μικρά φωτόνια, μπαίνουμε μέσα και με μια εισπνοή κατεβαίνουμε μαζί όλοι στον καταράχτη στο 6ο επίπεδο. Εγώ η μη παρουσία, ένας μικρότερος ήλιος που είναι η ψυχή μας, η θεϊκή, η αθάνατη. Μπαίνουμε μέσα όλοι στην ακτίνα και προσγειωνόμαστε σε αυτή τη σφαίρα υπέρπυκνου, λαμπρού φωτός ηλιακής ψυχής που είναι η ψυχή μας, η ένθη, η αθάνατη. Μας ρουφάει μέσα στο κέντρο αυτή η σφαίρα η πυκνή αγάπη, η υπεροντότητα ανώτερος εαυτός μας. Ο ανώτερος αυτός είναι η υπερψυχή μας. Είμαστε εμείς. Ενωνόμαστε με την υπερψυχή μας, τον ανώτερο αυτό. Γινόμαστε ένα αυτή τη στιγμή, ο καθένας με μια εισπνοή βάζει μέσα του στο σύδαστο τον ανώτερο αυτό του. Είναι η ασπίδα του, είναι η επικοινωνία του. Παίρνει τις επικοινωνίες, τα ακουστικά του, το μικρόφωνο του για να επικοινωνήσει τώρα. Παίρνουμε πρώτα τα εργαλεία επικοινωνίας και σύνδεσης. Όπου τα φορέσαμε, πάρε τη στολή σου. Μπήκαμε και βρίσκουμε στο κέντρο της αίθουσας αυτής που είναι ένα σφαιρικό ship, ένα σκάφος ουσιαστικά. Μοιάζει με σκάφος, είναι οειδές. Ο χώρος οειδής. Και δεν έχει γωνίες, είναι όλα γλυκαία
γλυκιά αγάπη. Κοιτάμε στο κέντρο λοιπόν της καρδιάς μας, της υπερψυχής μας και βρίσκεται μία λευκή πάλι σφαίρα σαν το σελενίτη, καταφώτινη, υπέρπικνη και λέει με το 3, 2, 1 μπες λίγο μέσα, 3, 2, 1 εισπνοή, μπαίνω και εισπνέω και μένω. Εδώ από πάνω κατεβαίνει κατευθείαν ο ανώτερος αυτός, βλέπω τη μορφή του Χριστού, γιατί είναι το επίπεδο των αναλευθέντων διδασκάλων. Εισπνοή, από το κεφάλι μπαίνει στην καρδιά ο ανώτερος εαυτός σας. Γίνεστε ένα. 3, 2, 1. Έγινε. Τώρα, ενσωματωθήκατε με τον ανώτερο εαυτό σας. Χαίρε. Γύρωσέ τους μέχρι κάτω που λένε και μετά θα σας πούμε. Θα ξεκινήσει το κανάλι και μετά ο διαλογισμός. Με μια εισπνοή και εκπνοή. Με τους ανώτερους αυτούς κατεβαίνουμε στο 5ο επίπεδο, 5η διάσταση με την ακτίνα. Κάτω. Εισπνοή, εκπνοή. Κρυστάλλινες πολιτείες του φωτός. Ροζ πολιτείες, πράσινες, κίτρινες, διάφανες, διαμάντια, παλαιόμενος κρύσταλλος που είναι ζωντανός και αλλάζει σχήματα, σχέδια, χρώματα, μουσική. Όλα με τη συνειδητότητα δημιουργούμε εδώ. Εφόσον έχουμε δημιουργήσει πράγματα για το γαλαξιακό μας εαυτό, ο οποίος είναι ήδη εκεί και αυτός έστειλε εμάς εδώ κάτω, ο καθένας έχει ένα ναό που εργάζεται εκεί και έναν εαυτό. Καλούμε τους εαυτούς μας, τους γαλαξιακούς, να συναντηθούμε όλοι σε ένα σημείο που είναι το κέντρο διασύνδεσης. Είναι ένας διάφανος διαμαντένιος ναός που είναι το κέντρο πώς λέγεται, διασποράς λέει, δηλαδή που ενέρχονται και συναντιούνται και ομάδες. Και 3, 2, 1 μπαίνουμε στο κρυστάλλινο ναό μέσα. Από πάνω έχει μπει η ακτίνα του Θεού που είμαστε εμείς μέσα. Είναι κέντρο διασύνδεσης. Εδώ πίσω από τον καθένα μας είναι ο ανώτερος αυτός. Εδώ γίνεται το κανάλι. Ποιος εκπροσωπεί για να μιλήσει? Ο ανώτερος αυτός σκαλιόπης θα μιλήσει, λέει. Εντάξει. Καθίστε όλοι, όπως καθόμαστε ο κλαδόν έτσι είμαστε και εκεί. Έχουμε πάρει μια αίθουσα για μας. Εντάξει, δεν υπάρχει τείχος εκεί. Είναι όλα ένα. Και είμαστε μες στο φως. Βγαίνει πάνω, είναι από πίσω μας οι ανώτεροι αυτοί. Έρχονται στη μέση και ενώνονται ως ένας. Και μιλάει με τη φωνή μέσα από το κανάλι. Το κύριο κανάλι είναι ο ανώτερος αυτός της Καλλιόπης, που είναι το ίδιο πράγμα, να ξέρετε. Απλά παίρνει λίγο από την ενέργεια της, από το ύφος της. Κανάλι λοιπόν. Και ξεκινάει. Το ξέρετε ότι σε αυτή την ομάδα δεν χρησιμοποιούμε κολακίες και... Πήγε να μου πει μια άλλη λέξη, μην την πεις, λέει, πες το αλλιώς. Λέει λίγο λαϊκά που το είπε. Γελάει. Δεν έχουμε κολακίες και περιαυτολογήματα. Δεν έχουμε μόνο συγχαρητήρια και τι καλά που τα κάνετε όλα. Έχουμε ένα λίγο πιο strict πρόγραμμα, πιο αυστηρό, όπου δεν έχει πολλά, αλλά όταν κάνετε μια επιτυχία, τότε πραγματικά γιορτάζει το σύμπαν μαζί σας και σας το δείχνει όλη του την αγάπη και την απλότητα. Ο καθένας σας έχει αναλάβει ένα σκοπό. Είναι ο σκοπός ζωής και ο σκοπός αποστολής. Παιδιά, δεν ξέρω, πρώτη φορά αυτά που ακούμε τα ακούω κι εγώ, έτσι, οι φίλοι. Θέλετε να μάθετε ο καθένας σας που βρίσκεται αυτή τη στιγμή. Περάσατε το κομβικό σημείο πάνω από ένα κύμα, φτάσατε στην κορυφή και κατεβαίνετε και κυλάτε στο επόμενο μπροστά χώρο, δρόμο που ακολουθεί. Τα επόμενα.
αυτό το κύμα είναι μια αλλαγή χρονογραμμής που κάνατε μέσα από τις ακτινοβολίες του ήλιου από τον 11ετή ηλιακό κύκλο που είναι σε κορύφωση τώρα το 24. Έχετε αλλάξει, να ξέρετε, 3 φορές χρονογραμμή ως ομάδα. Μία το 12 ως πλανήτης, 2012. Μία πρόσφατα με τις πλημμύρες και τις πυρκαγιές όπου θυσιάστηκε και με τον COVID πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού, άρα και πολλές ψυχές, για να γίνει αναβάθμιση. Και εκεί που περιμένατε το ηλεκτρονικό φακέλωμα που θα περνούσε μέσα από το σώμα σας από την ηριδοσκόπηση και τα εργαλεία αυτά με ακτινοβόληση στο μέτωπο, ξαφνικά ενώ τα ανήγγυλαν, τα πήραν πίσω και πάτε και βγάζετε τη νέα ταυτότητα χωρίς να χρειάζεται να μπείτε σε μηχανήματα AI, Psyop, Control, όπου σιγά σιγά θα σας βάζαν σε μια μηχανική κατάσταση με σύνδεση με τους δορυφόρους, τα κύματα, τα διαδίκτυα κλπ. Γιατί ενέσιμα θα βάζατε στο αίμα σας τα ψηφιακά στοιχεία της κεραιούλες που θα σας συνέδεαν με τα δίκτυα για να σας ελέγξουν, και δεύτερον μέσα από την ακτινοβόληση στο μέτωπο θα είχατε άλλο ένα γάντζο για να σας ελέγχουν και να σας εντοπίζουν παντού μέχρι το τελικό που θέλουν να φτάσουν στο Matrix, να περάσουν στα σώματά σας. Και εκεί, ξέρετε, μπορούν μέχρι και να σκοτώσουν κάποιον έτσι απλά επειδή τον επιλέγουν μέσα από το δορυφόρο και το διαδίκτυο και τις κάμερες, γιατί είναι ο ίδιος αναβοσβήνει πλέον, τα έχει όλα μέσα. Έχετε ξεπεράσει όλο αυτό, το οποίο έχει γραφτεί και στα βιβλία της φίλης και λέει: αν εμείς θελήσουμε να αλλάξουμε χρονογραμμή, να αναβαθμιστούμε και να μην το περάσουμε, δεν μας αξίζει, θέλουμε ένα καλύτερο κόσμο, ξαφνικά ήρθε η τελευταία που το πίστευε ότι θα συμβεί είναι η φίλη. Αλλά τι έκανε? Μαζί με εσάς που πολεμάτε στα αστρικά πεδία κάθε βράδυ που κοιμάται η μικρή σας συνείδηση, δούλεψε γι' αυτό, αλλά θυσιάστηκε κιόλας, γιατί πνίγηκε όπως ξέρετε στο Βόλο. Αλλά αυτό της έφερε άπειρα δώρα πίσω, όπως και τη σύμπνοια και στήριξη της ομάδας που είναι η οικογένεια, ακαδημία ανάληψη σε 10-11. Η οικογένεια ήταν δίπλα της. Και τώρα ανταποδίδει και η φίλη της και θέλει να δώσει ό,τι καλύτερο έχει πάλι. Ως ευγνωμοσύνη φεύγει το κανάλι της φίλης, μπαίνει πάνω προς αυτός και λέει: μπορείτε να διανοηθείτε ότι και με την υπερασπίδα και τις πύλες που ανοίξατε σε όλη την Ελλάδα καταφέρατε εσείς ως ομάδα να φέρετε μια ώρα αρχίτερα τη χρονογραμμή αυτή στην οποία τώρα πατήσατε το πόδι πάνω και δεν έχετε αυτό το πνίξιμο του Matrix να σας ζητάει πράγματα για να μπείτε στα σημεία των καιρών πιο έντονα και να πείτε αρχίζουν τα δύσκολα. Πόσες φορές άρχισαν τα δύσκολα και τα ξεπεράσατε? Θέλω να ξέρετε κάτι. Υπάρχουν άπειρες χρονογραμμές για να ακολουθήσετε. Αυτή τη στιγμή υπάρχει φαγγέλωμα σε μια άλλη. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένας πόλεμος τρίτος σε μια άλλη χρονογραμμή. Έχει ήδη ξεκινήσει. Αυτή τη στιγμή μια Ελλάδα και μια Τουρκία χτυπιούνται. Μια Ρωσία έχει πέσει σε όλους. Και λέει τώρα θα σας φάω προδότες. Βλέπω ξαφνικά το Ρώσο να έχει κατά πάντων βαλθεί. Όμως εμείς βρισκόμαστε σε μια άλλη χρονογραμμή που δεν συμβαίνει τίποτα από όλα αυτά. Και εδώ έρχονται σιγά σιγά τα μηνύματα. Το σημερινό μήνυμα είναι το παράλληλο Matrix. Τι σημαίνει αυτό? Έχετε καταφέρει λοιπόν να έχετε μια χρονογραμμή επιλογής και μία είναι το Matrix, η κοινωνία που βλέπετε. Μην ξεχνάτε ποτέ ότι σε αυτό το Matrix πληρώνετε φόρους, σας δίνει χρήματα που είναι ενέργεια και άρα έχετε μάθει σιγά σιγά, εκτός ότι το πληρώσαμε με αίμα ψυχής, τώρα μας δίνει πίσω το Matrix. Και τι λέει? Τώρα θα συνεργαστούμε. Θα κάνετε και κάνετε ήδη το Matrix να δουλεύει για σας. Και θα του λέτε: εγώ κάθομαι και η τύχη μου δουλεύει. Αυτό είναι το μότο της φίλης. Η τύχη ποια είναι? Βάζω το Matrix χωρίς να το πιέζω, γιατί θέλει πλέον, με έχει σεβαστεί και με αποδέχεται, να δουλεύει για μένα. Και σιγά σιγά, με λιγότερο κόπο, έρχονται όλα τα αγαθά σε μένα. Και να θυμάστε, ανοίγετε πόρτες και σας υποδέχονται.
Ξαφνικά εκεί που όλοι χτυπιούνται και έχω να κάνω δουλειές, υπηρεσίες, wow, μπλακωνόμαστε. Ξαφνικά ανοίγεται μια πόρτα. Καλώς τον, γεια σας, τι κάνετε, εδώ, εγώ θα σας κάνω τη δουλειά, και φεύγετε. Και τι παρατηρείτε? Ότι δεν περπατάτε, πλέετε, είσαστε σαν αερικά, σαν άνεμος, γυρνάτε και ξαφνικά έχετε κάνει όλες τις δουλειές σας και λέτε τώρα έγιναν. Ναι, άνοιξαν όλες τις φόρτες για σένα. Αυτό είναι ένα δικό σας επίτευγμα. Εκεί που κάποιοι αναντιώνονται στην ενέργειά σας και νιώθουν επιθετικά, αυτό αρχίζει και αλλάζει. Και σιγά σιγά είστε μετουσιωτές, γιατί έχετε φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Και όπου πάτε, ακόμα κι αν είναι αγριεμένοι κάποιοι, τους κοιτάτε, λέτε έλα εδώ θα τα βρούμε. Και ξαφνικά μαλακώνουν. Και ναι, ελάτε, θα σας εξυπηρετήσω. Και έτσι γίνονται όλα. Ακόμα και τηλεφωνικά παρατηρήστε. Παίρνετε σε έναν οργανισμό, σε μια υπηρεσία. Μιλάτε και τα βρίσκετε μια χαρά. Ξαφνικά όλα γίνονται. Ναι, βεβαίως. Θα σας εξυπηρετήσουμε. Αυτό λοιπόν είναι ένα κερδισμένο σας Matrix μέσα στο Matrix. Θυμηθείτε τα λόγια μου. Πέρα από την χρονογραμμή επιλογής σας που είστε πάνω από το Matrix και μέσα σε αυτό έχετε και ένα παράλληλο Matrix. Τι είναι? Το Matrix που δουλεύει για μένα. Τα έχουμε βρει εμείς, τα έχουμε πει. Και ξαφνικά το σκοτάδι που δουλεύει για το φως λέει, να σου πω, και μόνο που γεννήθηκες εδώ ήδη σου έχω πάρει πάρα πολλά. Αλλά τώρα, επειδή είσαι εξηγημένος, θα σου δώσω κι εγώ. Θα συνεργαστούμε. Δεν του χρωστάμε του Matrix, μας χρωστάει αυτή τη στιγμή. Γιατί? Γιατί το μήνυμα είναι ότι σε μέρη το αναβαθμίζουμε. Ξαφνικά λοιπόν το σκοτεινό γίνεται σε σημεία λίγο πιο φωτεινό. Στα σημεία που είναι έτοιμα να μετασχηματιστούν σε φως. Και ξαφνικά, επειδή εμείς έχουμε βάλει το παράλληλο Matrix να δουλεύει, τι κάνει? Λέει, κερδίζει χρόνο το φως και ξαφνικά πάνε πίσω όλα τα σχέδια του σκότους. Θέλω να σας πω ότι το σκοτάδι τα έχει βρει πολύ σκούρα αυτή την εποχή. Δίνει τις τελευταίες του μεγάλες μάχες. Δεν του βγαίνουν ακριβώς, γιατί δεν πέτυχε με τον κορονοϊό αυτό που ήθελε να κάνει. Δεν πέτυχε με το ένα, δεν πέτυχε με το άλλο και έχουν τρελαθεί. Βαράει ο ήλιος στις κοσμικές ακτίνες από την καρδιά του Θεού, από τους διαμετακομιστές ήλιους, Σύριο, Αλκιόνι και το κέντρο του γαλαξία, ήλιους, μέχρι εμάς. Προσπαθούν να ψεκάζουν, να κλείσουν τον ουρανό, να κάνουν τρομολατρεία. Δεν πιάνει ούτε αυτό, γιατί είναι η εποχή μεγάλης αφύπνισης όπως το 12, τώρα το 24. Αυτό συμβαίνει και έχουν τρομακρατηθεί. Ο κορονοϊός τι έκανε? Πήρε εκατομμύρια ψυχές. Αλλά τι έκανε? Ανυψώθηκε ο πλανήτης μέσα από τη θυσία αυτών των ψυχών. Γιατί όταν φεύγει μια ψυχή, παίρνει μαζί της και πολύ μαυρίλα, τη σηκώνει και την πάει στο φως. Όπως ένας συγγενής φεύγει από τη ζωή, καθαρίζει το κάρμα της οικογένειας και ξαλαφρώνουν όλοι πίσω. Αν το διαχωρίσουν από το πένθος τους, θα το δουν. Αυτή τη στιγμή έχει ξαλαφρώσει ο πλανήτης. Επίσης, ένα ακόμα σπουδαίο νέο είναι ότι τα παιδιά στις σύραγγες κάτω μες στη γη, άπειρα παιδιά ελευθερώθηκαν. Υπήρξε μια τεχνολογία όπου φυλακιζόταν η ψυχή τους, σαν να είναι σε μπουκάλι. Προσπαθούσαν να κάνουν με κάποιο τρόπο να κλέψουν τις ψυχές σε αυτή η άψυχη που προσπαθούν, δεν μπορούν να αντέξουν τις ενέργειες του φωτός, όπως είναι οι reptilians. Και τι κάνουν? Δεν μπορούν να φορέσουν ψυχή, γιατί αν δεν πας στο φως δεν έχεις ψυχή, τέλος. Δεν μπορεί η ψυχή σου να... Αυτό που είναι αυτή δεν μπορεί να λειτουργήσει πλέον εδώ. Ό,τι και να κάνουν. Γι' αυτό αποκαλύπτονται και φαίνονται ξαφνικά στις κάμερες και μπροστά μας. Πλέον δεν μπορεί να λειτουργήσει η ασπίδα τους που μοιάζουν με άνθρωποι. Χαλάει, κάνει ρετάρι. Και θέλαν με έναν τρόπο οπωσδήποτε, όπως και οι Grace, θα κλέψουν την ψυχή να τη φορέσουν. Δεν γίνεται, φίλε, να το κλέψεις. Αυτό κερδίζεται. Ο Χριστός σταυρώθηκε. Σταυρώθηκε για να κερδίσει το φως του. Εσένα θα στο χαρίσουμε? Δεν χαρίζεται, κερδίζεται η ανάληψη.
Και τι έγινε, ελευθερώθηκαν και οι ψυχές τους και πήγαν όλοι στο φως. Όλοι αυτοί κέρδισαν τεράστιο ανυψωτικό αγώνα και ανέβασαν όλοι σε εμάς. Και ο δικός μας ο αγώνας και οι θυσίες μας, που περάσαμε με πλημμύρες, πυρκαγιές και προσωπικές θυσίες. Άρα αυτή τη στιγμή μπορείτε να γιορτάσετε. Η Φίλης είναι η τελευταία που το περίμενε ότι θα γίνει αυτό. Ήταν έτοιμη για το χειρότερο. Το γεγονός επίσης που όλοι λένε κάθε δεκαετία τα ίδια και τα ίδια γιατί δεν έχουν νέα μηνύματα τα κανάλια τους. Τι σας είπε η Φίλης? 10 χρόνια πριν στο βιβλίο Κοσμική Μοίηση της Γης στην Πέμπτη Διάσταση είπε: είμαστε ήδη μες στο γεγονός και όντως έχουμε συνεχείς εκλάμψεις ηλιακές που βαράνε με φωτόνια, πνευματική δηλαδή ύλη, και οι άνθρωποι που είναι ανέτοιμοι και πολύ πολλωμένοι στο σκοτάδι αυτή τη στιγμή έχουν ψυχολογικά, ψυχακές προβλήματα, θέματα. Υπάρχει, ανέβηκε η εγκληματικότητα πάρα πολύ και θα δείτε όλη τη βρώμα την ψυχική να αναδύεται. Πλέον το σκοτάδι δεν κρύβεται γιατί προσπαθεί να δώσει την τελευταία του μεγάλη μάχη, όπως είναι. Οι παγκόσμιοι καλλιτέχνες του Hollywood που έχουν παγκόσμια εμβέλεια πλέον κάνουν τελετουργίες σατανικές live και προσπαθούν να κλέψουν ψυχές και επιτόπου εκεί, και είδατε πόσοι σκοτώθηκαν ή πάθαν διάφορα στα concerts. Το γεγονός συμβαίνει ήδη. Περιμένουν όπως λοιπόν το 2012 τη μεγάλη έκλαμψη. Είχε πει η Φίλης, αν γίνει αυτή η έκλαμψη, όποιος δεν έχει δουλέψει με το σκοτεινό του εαυτό για να μετουσιώσει όλα αυτά τα χρόνια, σκοτάδι σε φως, θα γίνει κάρβουνο. Γι' αυτό θα πεθάνουν πάρα πολλοί, ήδη φεύγουν, γιατί ήδη δεν αντέχουν τις ενέργειες, γι' αυτό χάνονται πολλοί άνθρωποι από γύρω μας, αλλά είναι και συμβόλαιο να ξέρετε. Άλλοι φύγαν από τον ιό, άλλοι από τα ενέσιμα και άλλοι απλά φεύγουν. Δεν αντέχονται οι ενέργειες πλέον στον πλανήτη, και το ότι αντέχουμε ακόμα και δεν έχουμε τρελαθεί κι εμείς, γιατί είδατε τι γίνεται γύρω, τρελαίνεται ο κόσμος. Θα δείτε κι άλλα. Δεν τις αντέχουν, γιατί είναι αδούλευτοι. Θα έχουν πολλωθεί κι άλλο στο σκοτάδι, αντιστέκονται στο φως. Αυτή η αντίσταση δημιουργεί ψυχιατρικά θέματα και κρασάρει το νευρικό σύστημα. Γιατί δεν έχουν αγάπη στην καρδιά τους και δεν κατάλαβαν ότι ήρθε να τους ξεχυλιδώσει την αγάπη όλο αυτό. Άρα, έχετε δουλέψει πέρα αρκετά και μόνο που είσαστε καλοί άνθρωποι, καλές ψυχές. Έχετε πει, λέει η Φίλης, φώτιση χωρίς αγάπη δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Λογισμική. Η φώτιση δεν είναι γνώση, μπλα μπλα. Η φώτιση είναι εμπειρία. Προσωπική εμπειρία, στάδια. Μικροί θάνατοι και αναγεννήσεις που ζουν οι πραγματικοί άγγελοι του Θεού στη γη. Πίστες που αλλάζουν με πόνο. Η φώτιση έχει πόνο στη γη. Αλλά κάποια στιγμή εδραιώνεται. Ήρθε η εποχή να εδραιώσετε αυτό το φως και να το απολαύσετε. Όπως βλέπετε, δεν περιαυτολογούμε και δεν χαδεύουμε αυτιά. Αν δεν πρέπει πραγματικά να πούμε την αλήθεια ότι ναι, είναι θετικά τα πράγματα. Πιστέψτε το ότι έχετε κερδίσει αυτή τη χρονογραμμή, είναι δικιά σας και θέλουμε να σας πούμε κάτι. Κρατηθείτε πάνω σε αυτό, εσείς την κρατάτε. Να ξέρετε ότι υλοποιείτε μόνο με το συναίσθημα αυτό που κερδίσατε. Μην μείνετε για πολύ στον πεσημισμό, προσπαθήστε. Να ξέρετε ότι αν πέφτει ένας, οι υπόλοιποι από την ομάδα που είναι στο θετικό πόλο τον κρατάνε. Αλλά αν πέσουν όλοι, θα πέσετε τη χρονογραμμή. Θα βρεθείτε στη χειρότερη πάλι, μέσα στο Matrix. Που μπορεί να βρεθείτε όχι μόνο σε αυτό το Matrix, αλλά και σε ένα άλλο κόσμο που ξαφνικά λένε ελάτε να σας περάσουμε από το μηχάνημα. Δεν επιτρέπετε εσείς αυτό που έχετε κερδίσει να το χάσετε. Δεν επιτρέπετε απλώς. Εδώ μαλώνουμε. Εντάξει. Ακούω απαντήσεις σε ερωτήσεις. Ναι, εντάξει, συμφωνείτε ότι θέλουμε να κρατήσουμε αυτό που κερδίσαμε. Άρα, τι σημαίνουν τα σημεία των καιρών? Ότι οι γραφές μιλάνε με αλληγορίες και παραβολές και μεταφορές.
Βλέπετε λοιπόν όλα αυτά που περιγράφει η Αποκάλυψη του Ιωάννη, το δεύτερο βιβλίο της φίλης που αναλύει, να συμβαίνουν, αλλά λες, οκ, το φανταζόμουν πιο περίεργο. Όχι, είναι μέσα στην καθημερινότητά μας. Το έχουν κάνει έτσι, γιατί έχουν προσαρμοστεί και οι ίδιοι στην εποχή, γιατί δεν τους βγήκε να γίνει πιο αγριοφοβεριστικό. Πλέον ο κόσμος δεν φοβάται, γιατί βγήκε το διαδίκτυο και τους ενημέρωσε όλους. Θέλουν, δεν θέλουν ακόμα και οι πολλωμένοι στο κουτάκι τους, να δουν, θα δουν. Άλλο τι επιλέγουν. Και επειδή ο κόσμος άνοιξε τα μάτια του και αφυπνίζεται, γιατί είναι τέτοιες οι ενέργειες, τεράστιο κύμα αφύπνισης, αυτοί έχουν προσαρμοστεί πάνω σε αυτό τώρα. Αυτοί προσαρμόζονται πάνω μας. Όχι εμείς αυτούς. Γύρισε το παιχνίδι. Και τώρα από την τελευταία Ατλαντίδα και την τελευταία σύραξη, όπου το σκοτάδι τα διέλυσε όλα, μετά από 13.000 χρόνια περίπου, 12-13, ερχόμαστε εμείς, που και τις εμπειρίες της Ατλαντίδας έχουμε γιατί το ζήσαμε, και της Λεμουρίας γιατί οι Ατλάντιοι βάλαν το χέρι τους εκεί και καταπνιγήκαμε και κάναμε θεραπείες και σεμινάρια για να φύγει το τραύμα των Λεμουρίων που πνίγηκαν σε ένα εκπληκτικό σεμινάριο το 18. Και έρχεστε λοιπόν εσείς, Λεμούροι, Ατλάντιοι, που είναι το ίδιο, έχετε περάσει και από τους δύο πολιτισμούς. Το 2009 η Χαριτίνη Χριστάκου είπε για το Λεμούριο κώδικα και την αφύπνιση του μέσα μας. Στην ομιλία της αυτή, εγώ αφυπνίστηκαν οι κώδικες μέσα μου και ξεκίνησα την αποστολή. Αυτή είναι η μόνη δασκάλα που εμπιστεύομαι από τους πρωτεργάτες και εύχομαι να ακούσει αυτό το κανάλι, γιατί θα το δημοσιεύσω. Και είπε ότι ήρθαμε εδώ για να θυμηθούμε, για να θεραπεύσουμε το τραύμα που έχουμε και να κάνουμε ξανά, να φέρουμε την ανάληψη αρχόμενα εσωτερικά από μέσα μας, όπως έχουμε πει, γιατί πολλοί περίμεναν ότι θα ξεκινήσουν τα φρουφρού και τα αρώματα, ότι θα μας χαριστεί, δεν το κερδίσουμε. Θα έρθει ο Θεός, θα έρθει ο Χριστός, θα πει περάστε παιδιά, μέσα στη βρώμα, μέσα στα βρωμοκάρματα, να μην τα έχουμε καθαρίσει, θα πάμε με την αμαρτία με βρώμικα πόδια στο φως. Τι λες, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Τι κάνουμε, τα καθαρίζουμε και έτσι προχωράμε ένα βήμα ακόμα. Με βρώμικα πόδια δεν πας στον ουρανό. Τέλος. Με διθενιές. Και μου αναγνώρισε λοιπόν αυτή η μεγάλη δασκάλα και είπε φίλης, όταν την γνώρισα, έχεις αποστολή, το ξέρεις, έχεις διαμέτρημα. Βρεθήκαμε σε ένα φεστιβάλ και λέω, πώς γίνεται παλιά μεγάλη δασκάλα να δεχτεί ένα νέο χωρίς να τον μισεί, να τον φθονεί αυτά που πέρασα όλα αυτά τα χρόνια και να μου λέει αυτά τα λόγια. Λέω, τι ψυχάρα είναι αυτή, αυτή είμαι κι εγώ. Θα έρθουν οι νεότεροι και θα τους πω, έλα. Εμένα πήγαν να με θάψουν οι υπόλοιποι, αλλά η Χαριτίνη, όπως και εγώ την αναγνωρίζω, αυτή αφύπνισε τα πάντα στα μεγάλα φεστιβάλ που έγιναν την εποχή 8, 9, 10, 12, 13. Συγκλονιστικά πράγματα, δεν ξέρω πώς τα ζήσατε, όπου είχα και εγώ εκεί ομιλίες και συναντηθήκαμε και γνωριστήκαμε. Ήτανε, λοιπόν, είμαστε ακριβώς στην ίδια εποχή. 12, 13, 24, 25. Τότε ήταν επίσης η γαλαξιακή ευθυγράμμιση που γινόταν κάθε 5.125 χρόνια ή 2.125 αναλόγως τον κύκλο. Που το 12 μπήκαμε λοιπόν στη νέα χρονογραμμή και αφυπνίστηκαμε όλοι όσοι είχαμε αποστολή. Ερχόμαστε εδώ σήμερα, 2024, να κάνουμε απογραφή. Εδώ μιλάω εγώ, όπως καταλάβετε τόση ώρα. Οι φίλοι σε σύνδεση με την Αντρόμετα Γαλάκτικα, που είναι ο γαλαξιακός της αυτός. Και εσείς έχετε όλους τους γαλαξιακούς αυτούς γύρω σας, όλοι παρακολουθούν. Όταν βρισκόμαστε λοιπόν στην πέμπτη διάσταση, να ξέρετε ότι κάποιοι κάνουν σεμινάριο μαζί μας παρακολουθούν από θεωρία. Έρχονται και άλλες διαλογιστικές ομάδες, έρχονται αυτοί που κοιμούνται και πηγαίνουν για θεραπείες και αυτή τη στιγμή μας παρακολουθεί κόσμος από παντού. Χαιρετάμε λοιπόν ένα στον άλλον, αφού είναι διαμετακομιστικό κέντρο. Θέλουμε να μας θέσετε ερωτήσεις. Έχετε κάποια ερώτηση? Όποιος θέλει να ρωτήσει. Είναι... όχι, αυτά τα έχετε κάνει όλα αυτά τα χρόνια.
Θα σας το πούμε αλλιώς. Θα σας το πούμε αλλιώς, Μαρία. Γιατί δεν μπορούμε να μπούμε σε προσωπικές λεπτομέρειες εκάστου αυτή τη στιγμή. Επειδή ξέρετε ποιοι είστε και τι θα τα κάνετε. Τόσα χρόνια το ξέρετε, το έχετε μάθει. Θα σας πούμε όμως σαν σύνολο, σαν οικογένεια. Και όσοι καινούργοι. Οι καινούργοι θα πάρουν στη θεραπεία τους τα προσωπικά τους μηνύματα, να ξέρετε. Και όλοι θα πάρετε ένα μήνυμα, γι' αυτό να μην ανησυχείτε. Όπως μάθε και οι φίλοι πρόσφατα, θα σας πούμε το ίδιο μήνυμα και για σας. Ότι μπορείτε και επιβάλλετε να βάλετε ως προτεραιότητα τον εαυτό σας πλέον από εδώ και πέρα στη ζωή σας. Ακόμα και αν στεναχωρήσετε κάποιους, αν δεν το έχετε κάνει ήδη, είναι ώρα να το κάνετε κάποιοι και το λέμε όλοι ο ένας τον άλλον. Προτεραιότητες και όρια. Εγώ παίρνω χρόνο για να κάνω αυτό. Μην το ξεχάσετε ποτέ αυτό, γιατί κρίνεται η υγεία σας. Και η φυσική και η πνευματική από το χρόνο που δίνετε για τον εαυτό σας. Και πλέον κάνετε συγκομιδή. Συγκομιδή γιατί έχετε σπείρει πολύ καλό και ήρθε η ώρα να δράξετε τους καρπούς. Αυτό πώς σας φαίνεται, ότι νιώθετε ότι είστε σε μια μετάβαση, όπως είμαι και εγώ, για τον επόμενο 12η κύκλο που λέω. Κατάλαβα ότι τώρα περνάω στο να απολαύσω ακόμα και τα σεμινάρια, γιατί έχει χτιστεί η Ακαδημία, μπορώ να απολαμβάνω. Όχι μόνο να κοιτάζω το τεχνικό μέρος να είναι όλα σωστά. Έτσι κι εσείς, μπαίνει πάλι και σου λέει, Μαρία, ότι μην ξεχνάτε, γιατί είναι και για σένα αυτό το καμπανάκι, να έχετε προτεραιότητα και τον εαυτό σας, γιατί ό,τι καν να προσφέρετε, το προσφέρατε, λέει. Δεν οφείλετε τίποτα άλλο, εκτός από όσους έχουν μικρά παιδιά. Ότι ναι, το παιδί μου ακόμα με χρειάζεται να το ξεπροβοδήσω, να το μεγαλώσω λίγο ακόμα. Ακόμα και οι σύντροφοί σας, να ξέρετε, έχουν τα δικά τους μαθήματα. Αυτό πάει για κάποιους εδώ. Ότι μην τους σηκώνετε άλλους στην πλάτη σας, γιατί θα βαφτίσετε. Τώρα θα αναλάβουν όλοι ο καθένας τον εαυτό του και θα πληρώνει το τίμημα των πράξεων και των επιλογών του. Δεν μπορείτε κάποιοι να θυσιάζεστε άλλο. Αυτό πάει για κάποιους που ξέρουν ποιοι είναι. Εγώ δεν μιλάω οι φίλοι ότι ξέρω ποιος είναι αυτός. Απλά ξέρω ότι είναι για 2-3 άτομα που έχουν οικογένειες. Ο καθένας θα αναλαμβάνει την ευθύνη του. Ωραίο. Ωραία. Κλείνουμε μάτια για να το γιώσουμε και θα κάνουμε ένα διάλειμμα πριν κατεβάσουμε τις ακτίνες. Εντάξει, παιδιά. Ωραία, έχουμε και σωστό χρόνο, αλλά πρέπει να το διαχειριστούμε, εντάξει. Το κοιτάω το χρόνο. Είμαστε λοιπόν στο κέντρο αυτό των ναών διασύνδεσης, στην πέμπτη διάσταση, σφαίρα. Συγκεντρωνόμαστε μέσα στην ακτίνα του Θεού. Χαιρετάμε για να κατηθέλθουμε στην τέταρτη σφαίρα διάσταση, εισπνοή. Εκπνοή κατεβαίνουμε με την ακτίνα. Τέταρτη σφαίρα διάσταση, ο χώρος των ονείρων, ο χώρος των μεταθανάτιων σταθμών. Εδώ έχει τα φωτεινά και τα σκοτεινά παιδιά, εμείς περνάμε από το φωτεινό. Αν θέλουμε κοιτάμε και λίγο κάτω, κοιτάμε τα βάραθρα και τα τάρταρα. Υπάρχουν, είναι οι κολάσεις κανονικά. Δεν μας αφορά, απλά κοιτάμε λίγο. Εγώ το βλέπω κανονικότατα αυτή τη στιγμή, τα πάντα. Ωραία, στέλνουμε φως και εκεί, βέβαια τους ενοχλεί λίγο, αλλά πάρτε και εσείς να έχετε, όποιος θέλει. Όποιοι προσεύχονται και θυμούνται το Θεό και θέλουν να ανέλθουν, ευχόμαστε να λάβουν αυτό το φως, να τους δει ο Μιχαήλ και να τους τραβήξει μέσα από εκεί, να τους βγάλει. Ορμάνε άπειροι άγγελοι αυτή τη στιγμή και παίρνουν τους έτοιμους. Να ξέρετε ότι στην κόλαση οι άνθρωποι βρίζουν το Θεό. Και κάποιοι δεν πιστεύουν καν ότι αξίζουν να σωθούν. Κάποιοι όμως ακόμα θυμούνται, γιατί είναι πολύ δύσκολο να θυμάσαι εκεί το φως. Και λένε, σε παρακαλώ Θεέ μου, βοήθησέ με. Αυτή τη στιγμή έχουν λάβει χάρη κάποιοι. Χάρη σε αυτό που κάνουμε τώρα. Τους τραβάνε πάνω οι άγγελοι, είναι 10 ψυχές για τώρα. 10 είναι πολύ, φανταστείτε. Ούτε μία δεν. Φεύγουν στο φως, ευχαριστούμε. Στέλνουμε φως σε αυτούς που έχουν φύγει από τη ζωή, συγγενείς και άλλους.
Όμως, κάποιοι να ξέρετε έχουν αρνητικούς λόρους με κάποιους συγγενείς που έχουν φύγει από τη ζωή, και αυτά θα τα δόξουμε. Τους στέλνουμε και τους λέμε γεια, ήρθε η ώρα να προχωρήσεις και να μην παίρνεις ενέργεια από μένα. Εισπνοή, εκπνοή, κατεβαίνουμε και ρέουμε και φεύγουμε μέσα από το σώμα μας, κεφάλι. Κατεβάζουμε την ακτίνα του Θεού από το κεφάλι μέχρι την κοιλιά και τα πόδια, τον κόκκιγα. Καθαρίζουμε τα ενεργειακά μας κέντρα. Στέλνουμε κάτω με ηλικιώδη ταχύτητα την ακτίνα του Θεού στη γη. Κρυστάλλινο πύλο της δημιουργίας. Εδώ θα σας πω κάτι που δεν ξέρω αν το έχουμε κάνει. Εδώ βρίσκεται ο κεντρικός κρύσταλλος. Η καρδιά της Τάρα. Η γη λέγεται Τάρα. Μετά ονομάστηκε Τέρα, Χθόνα, Κι, Γη. Να ξέρετε, το πραγματικό όνομα ήταν Τάρα. Ήταν η πληροφορία που είχα και μετά είδα ότι κάποια κανάλια είπαν το ίδιο όνομα. Και λέω, ετοιμάζω διαλεξισμό, η καρδιά της Τάρα. Το ξέρετε, θα το κάνουμε ηχητικό. Αυτός είναι ο κεντρικός κρυστάλλος, είναι σαν φλόγα, σαν να είναι αλάτι μαλαίων λάμπα. Βάζουμε όλοι τα χέρια πάνω στον κρυσταλλό και εισπνέουμε από τα δάχτυλα μέχρι την καρδιά. Γεμίζω και έχω την ακτίνα του Θεού και τη ρουφάω μέσα στην καρδιά μου την ακτίνα του Θεού και τη στέλνω στο κρυσταλλό από τα δάχτυλά μου. Δίνουμε στη γη φως και αγάπη από το Θεό κατευθείαν. Η γη φουντώνει στο φως και ξαφνικά γεμίζει πεμπτοδιάστατο φως. Και ξαφνικά τα αστρικά διαλύονται σε σημεία που επιτρέπεται και είναι έτοιμα να διαλυθούν, χωρίς να έχουμε επιπτώσεις. Παρένθεση. Μπράβο. Καλό είναι αυτό. Είναι καλό, είναι καθαρισμός, είναι καλό. Ακούστε. Δικαιούμαστε να προσφέρουμε, επειδή μας έχει χτυπήσει το σκοτάδι, να ξέρετε, δικαιούμαστε και εμείς να ρίξουμε πράγμα. Και σήμερα ρίχνουμε απλώς. Γιατί τους ενοχλεί αυτό, όμως δεν μας πειράζουν. Είναι κερδισμένο. Παίρνει η γη φως, τα αστρικά που είπαμε είναι για να διαλυθούν, διαλύονται. Ρογούμε στο Matrix, συγγνώμη. Μπαίνει και άλλο φως στον πλανήτη. Βάζουμε στην Αττική, βλέπουμε εδώ στην Αττική να έχει κατέλθει όλο αυτό το φως. Εμείς είμαστε αυτή η πύλη. Και κατεβάζουμε από τον Αττικό ουρανό πάλι και αυτή την ενέργεια. Και από την Αττική γη. Καλό είναι αυτό. Χασμουρίτο, δάκρυ, κλάμα, γέλιο, βήχας, είναι μέσα στο πρόγραμμα. Καλό είναι, καθαριστικό, θεραπεία. Λοιπόν, και βήχεις όσο θέλεις, δεν το μετράμε. Αφήνουμε λοιπόν βρίσκουμε τον κρυσταλλό μας, το προσωπικό είναι διαμάντι διάφανο. Στην αίθουσα τον παίρνουμε, τον ξεκολλάμε. Διάφανος κρυσταλλός σημαίνει είναι κάρμα, χωρίς κάρμα. Τον παίρνουμε, τον φυσάμε, του δίνουμε την πληροφορία. Την εισπνέουμε, το βάζουμε έτσι μπροστά στη μύτη μας. Τον ξαναφυσάμε. Ανταλλάζουμε πληροφορία. Εισπνοή στην καρδιά, τον βάζουμε μέσα στην καρδιά. Τον εκπνέουμε μέσα στην καρδιά. Τον εισπνέουμε, παίρνουμε, γεμίζουμε. Παίρνει αμέσως ο πολυδιαστασιακός μας υπεραίνει αυτός όλη την πληροφορία σε όλους τους χρόνους. Σε όλες τις διαστάσεις υπερθεραπεία. Παρελθόν, παρόν, μέλλον επίσης θεραπεύονται αυτόματα. Και έτσι προσφέρουμε και στον πλανήτη και στις υπόλοιπες ψυχές. Γιατί κουμπώνουμε τον κρύσταλλο στο σπήλαιο και ανάβει ξανά. Παίρνουν όλη την πληροφορία, όλοι αναβαθμίζονται. Γεμίζει ξανά φως ο πλανήτης. Είμαστε έτοιμοι. Τον αφήνουμε, χέρια προσευχή, υπόκληση. Στη μητέρα γεια, στην καρδιά της Τάρα. Στους κρυστάλλους μας. Και ετοιμαζόμαστε να εξφενδονιστούμε με την περισσότερη ενέργεια της ακτίνας του Θεού και να φύγουμε πάνω. 3, 2, 1, εκτόξευση. Φεύγουμε μέσα από τον πυρήνα της γης, βγαίνουμε στο φλοιό. Εισπνοή, εκπνοή, περνάμε μέσα από το σώμα μας. Δυνατές εκπνοές. Κεφάλι, εισπνοή, εκπνοή. Τέταρτη διάσταση. Εισπνοή, εκπνοή. Πέμπτη διάσταση. Εισπνοή, εκπνοή. Έκτο επίπεδο, παρκάρουμε. Φτάνει εδώ, σαν να είμαστε ένα μεγάλο σκάφος όλοι μέσα. Εδώ φτάσαμε. Και 3, περιμένετε πριν κλείσουμε
το κλείσω, κάνω 3, 2, 1. Φτάσαμε. Ευχαριστούμε, ευγνώμονες, σε όλη την ιεραρχία του Φωτός που δούλεψε μαζί μας, στους ανώτερους αυτούς. Γέγονεν γέννητο.